Μη δείχνεις απλά τι πουλάς. Δείξε πώς χρησιμοποιείται στην πραγματική ζωή. Παράδειγμα, έχω αυτό το σημειωματάρι εδώ και το βγάζω μια πολύ ωραία φωτογραφία σε ένα λευκό τραπέζι και το ανεβάζω στα social και γράφω σημειωματάριο 100 σελίδων και τα σχετικά. Τι θα πει ο πελάτης? Οκ, ένα απλό τετράδιο. Ωραία. Πάμε τώρα να το κάνουμε λίγο διαφορετικά. Δείχνεις ένα λάπτοπ, τον καφέ σου και το σημειωματάριο δίπλα. Μιλάς στην κάμερα και λες ότι έχεις χιλιάδες ιδέες και αν δεν τις βάλεις σε μια σειρά θα σκάσεις. Και ότι κάθε πρωί παίρνεις 5 λεπτά χρόνο, ανοίγεις το σημείο και αδειάζεις ό,τι έχεις στο μυαλό. Και μετά από αυτό η μέρα σου έχει ένα πλάνο. Δεν είναι ένα χαρτί, είναι η ηρεμία σου. Εκεί δεν πούλησες το χαρτί, πούλησες οργάνωση. Ο πελάτης δεν σκέφτεται «χρειάζομαι ένα τετράδιο», αλλά «θέλω να νιώσω κι εγώ οργανωμένος».